Φίλε εγώ. Ναι, εσύ. Φίλε μου καλέ, από Κύπρο μιλώ. Ένας Παναθηναϊκός ταλαιπωρημένος. Δεν ξέρω από πού να αρχίσω, από πού να τελειώσω. Θέλω να μιλήσω, να τα βάλω μαζί σας. Με τους, εσύ είσαι αθλητικογράφος, τι θεωρείσαι? Ναι, τι είμαι. Ναι. Δεν ξέρω. Ναι. Τέτοιο πράγμα. Λοιπόν, θέλω να τα βάλω μαζί με αυτούς τους ανθρώπους που ολοφάνερα είτε σκόπιμα είτε χωρίς να το θέλουν, ξέρουν τον Παναθηναϊκό. Δηλαδή, πώς να ξεκινήσω ρε φίλε? Πάλι δεν έχουμε καλό προπονητή, ολοφάνερα δεν έχουμε καλό προπονητή. Ένας προπονητής ο οποίος πριν 2 μήνες, 2 και μισό κάτι, μίλησα στην Κύπρο σε ένα ραδιόφωνο και μίλησα για αυτόν τον προπονητή πόσο είναι, δεν είναι καλός προπονητής. Λοιπόν, δικαιώνομαι συνεχώς, μίλησα, είπα για τις επιλογές του να φύγει τον Μάντσο, ένα μέντια center back να φύγει Βίτρα να δοκιμάζει για center back, Νίνη να τον κάνει της ομάδας. Μίλησα για δεν έπιασε center for, έδιωξε τον Εντόι, τον Γκοζάλες έτσι εύκολα τον αφήσαν να φύγει. Εντάξει, μπορεί να μην έχει συμμετοχή στο ότι έφυγε τον Γκοζάλες. Θέλω να μιλήσω για τους Παναθηναϊκούς τόσο πάθος που έχουν και να μην ξυπνούν ποτέ τους αυτοί οι άνθρωποι να καταλάβουν πόσο μας κορυδεύουν όλοι ρε φίλε. Από ποιους, από τους αθλητικογράφους, από τον πρόεδρο, από πώς να επικοινωνήσω εγώ με κάποιους ανθρώπους ρε φίλε, να τους πω πόσο πολύ είμαστε εκτεθειμένοι σε τόσα πράγματα που δεν κάνουμε μια ομάδα η οποία εν το όνειρο μας να κάνουμε ρε φίλε γάμο. Είμαι ρε φίλε απογοητευμένος ρε φίλε μου γάμο. Ρε φίλε, αυτοί ο Παναθηναϊκός έδωσε τόσα λεφτά, έπιασε τόσους παίχτες ρε φίλε. Θέλω να πω, στο τέλος ψηρίζω τον Γαμπρό, δεν θέλω στο τέλος ρε φίλε μου. Ρε φίλε, ξεκίνησε τόσο προβολητής, δεν έβαλε τον Μάτος ρε. Ο Μάτος ρε φίλε. Χθες τον έβαλε. Εχθές ρε, υποχρεωτικά τώρα να βάλει παίχτες. Θα το υποδείξουν, διότι δεν πιστεύω ότι ο ίδιος αντιλαμβάνεται το Μάτος έχει θέση στάνταρ, δηλαδή ότι είναι ηγέτης των Παναθηναϊκών με τόσες πολλές δουλειές που μπορεί να κάνει. Λοιπόν, υποχρεωτικά θα πρέπει να κάνει κινήσεις, είτε γιατί υποδεικνύουν του, είτε στην τύχη να κάνει πλέον. Αποδείξε μου εμένα, λέω σου πριν 2-2,5 μήνες, όταν δεν έβαλε Καραγκούν, δεν έβαλε Νίνη, όταν δεν έβαλε Μάτος καθόλου, έδιωξε Εντόι ρε φίλε, δεν το έκανε ένα Εντόι. Έχει παίχτη σήμερα ο Παναθηναϊκός σαν τον Εντόι στον χώρο που κινεί το Εντόι ρε φίλε. Είμαι ρε φίλε απογοητευμένος ρε φίλε μου γαμώτο. Δεν αγόρασε ένα center for, δεν αγόρασε ένα center back γιατί στο τέλος να ξυρίσει το κάμπρο. Λέω σου ίσως, άτε, λέω σου. Αλλά center back ρε φίλε, έκαμε τόσα παιχνίδια φιλικά, δεν είναι ότι δεν έχουμε εκτός του Γκούμα. Ψηλών παιχνίδι κεφαλιά δεν έχουμε center back. Τον Γκούμα δεν τον έβαλε, υποχρεώθηκε να το βάλει. Δεν έχουμε ψηλών άνθρωπο στο ψηλών παιχνίδι ρε φίλε. Έφυγαν έτσι εύκολα τον Γκοζάλες και έφυγε ρε φίλε. Ρε φίλε, ξεκίνησε τόσο προβολητής, δεν έβαλε τον Μάτος ρε. Είμαι ρε φίλε απογοητευμένος ρε φίλε μου γαμώτο. Ρε φίλε, δεν έχουμε ψηλόν. Έφυγαν έτσι εύκολα τον Γκοζάλες και έφυγε ρε φίλε. Ο Γκοζάλες που δεν το βρίσκει με 30-40 εκατομμύρια να το αγοράσει. Ρε φίλε, είμαι ρε φίλε απογοητευμένος ρε φίλε μου γαμώτο.